και την ίδια είχαν λαλήσει το κρυβάδι. Ίσως είχαν τρομάξει από την βαθία θρηνώδη φωνή του σαρεψί, ώστε είχε αρχίσει το φθινόπωρο νύχτα βαθιά να κράζει. Ζεστό, βράζει, ζεστό, βράζει. Έβραζε, έβραζε. Η νύχτα βαθιά, ζεστό μου σαρεύει. Πολύ ζεστότερο μαχωστό. Μόνο η φωνή του σαρεψί ετρώμαζε τους πέρνους. Το μικρό καφενείο είχε την άδεια να μένει ανοιχτό όλη τη νύχτα. Ήρχοντο από τους τζόγους, από τα θέατρα, θαμώνες, ήρχοντο από το λαχνοπάζαρο, έπιναν ρούμι και φασκόμι. Ο Δερβίσης έπαιζε κάποτε τον Άι. Ο Κλήτορ, ο αστυνομικός, διεσκέδασε, αγαπούσε να ακούει. Τα ημέρας εκείνας είχε διοριστεί νέος αστυνόμος. Για να δείξει τον ζήλο του, διέταξε να κλείσει το καφενείο τη νύχτα εκείνη. Αύριο ή μεθαύριο θα επέτρεπε πάλι να μένει ανοιχτόν. Αλλά η νύχτα εκείνη είχε πέσει στον δαχλόν ή το πεπρωμένη νύξ. Ανάγκη λοιπόν να διάσει τον καφετζή να κλείσει. Δεν επετράπει στον βοηθό να μείνει εντός, για να μην σηκωθεί τη νύχτα και ανοίξει την θύρα, ίσως είναι το πιθανόν να κρούσωσει την θύρα. Δεν επετράπει στον Δερβίση των ανέσχυων, τον πλάνητα να μείνει, επί την προφάση ότι έπαιζε τον Άι και μάζωνε κόσμο και δεν άφηνε τους γείτονας να κοιμηθούν. Την πρωία εκείνη έπιεν ο Δερβίσης Σαρέπη, έφαγε και κουλούρι. Όλη την ημέρα τον έπαιρνε ο ύπνος όπου εκάθεται. Τας άλλας ημέρας διανυχτέρευεν ακόμη εις τολονύχτιων καφενείων. Έπαινε τη μαστίχα του και κάπνιζε το τσιμπούκι του. Πότε-πότε έπαιζε ακόμη τον Άι. Ύστερα έγινε άφαντος και δεν τον είδε πλέον κανείς. Ζει, απέθανε, περιπλανάται εις άλλα μέρη, επανεκλήθη εκ της εξορίας, επανέκαμψε στον τόπο του. Κανείς δεν ξέρει. Μπούτου νιάτσερ, φιλέκ. Αυτός ο κόσμος είναι σφαίρα και γυρίζει. Πάτε μακριά. Κοπιάστε. Ζεστό. Βράζει. Ζεστό. Βράζει. Πας Έλλην της εποχής μας, γερότατον θεωρεί χρέος και υπερτά την ανάγκη, την διαιώνιση του γένους του. Ιστίετεν η ατυχής νέα διαλεκτή, ούτως ονομάζεται, θυγάτηρ του Κασανδρέως Βαρβαμανόλη, μεταναστεύσαντος κατά την Ελληνική Επανάσταση, εις μίαν των ίσων του Αιγαίου. Ιστίετεν ανητοστήρα και άτεκνος. Είχε νυμφευτεί προεπταετίας, έκτοτε δις μετέβη στα λουτρά της Εδιψού, πεντάκις της έδωκα να πει διάφορα τελεσιουργά βότανα. Η γη έμενε άγωνος. Η γη έμενε άγωνος. Να πας στην εκκλησιά και να μ' αφήκεις μόνο.
Είναι τρόπος να φύγεις, να πας στην εκκλησιά και να μ' αφήκεις μόνο. Να με καταλάβουν μόνο και έρχομαι πίσω πίσω. Ο Καντάκης δεν ετόλμησε να αντιπητεί, διότι η απάντηση θα ήταν βλασφημία. Ωστόσο όμως και η βλασφημία ενδιαφέτως είναι πρόφερε. Η διαλεκτή εφρόνησε να στείλει αγγελιοφόρον στην περτερά της και επέστρεψεν εις τον ναόν. Ο Καντάκης ως της επίνα τρομερά, ήρχισε να καταβροχθίζει την πρισόνα. Καθήμενος παρά την εστία, ευαρύνετο να σηκωθεί και να ανοίξει το δερμάρι, αλλά αριστερόθεν αυτού, επιμικρούσαν ειδώματος υπεράνω της εστίας. Ευρίσκεται το Χριστόψωμον εκείνον, δώνον της μητρός του προς την ύφην αυτής. Το έφτασεν και το έβαγεν σχεδόν ολόκληρον μετά του οπτού κρέατος. Περί την αυγήν η διαλεκτή επέστρεψε εκ του ναού. Αλλά έβρε την πεθεράν της περιβάλλουσαν δια της ολένης στο μέτωπο του Ιού αυτής και γοερός θρηνούσαν.